Τέσσερα μαχητικά αεροσκάφη Ραφάλ της γαλλικής πολεμικής αεροπορίας σκίζουν τους κυπριακούς εθέρες. Στόχος τους, να δοκιμάσουν την αντιεροπορική ομπρέλα της Εθνικής Φρουράς. Το κραστές των δυνατοτήτων της κυπριακής αεράμινας στέφεται με επιτυχία. Από λεπτό σε λεπτό αναμένεται η διέλευση των αεροσκαφών της γαλλικής πολεμικής αεροπορίας Ραφάλ, τα οποία σύμφωνα με το σενάριο της άσκησης θα εγκλωβιστούν από το ραντάρ που βρίσκεται πίσω μου. Όπως προέβλεπε το σενάριο της άσκησης, δύο ζεύγη γαλλικών μαχητικών σηκώθηκαν από το αεροπλανοφόρο Charles de Gaulle που βρίσκεται σε απόσταση 140 χιλιόμετρων εντός του τεμαχή 8 της Κυπριακής ΑΟΣ. Πραγματοποιούν ακροβατικές διελεύσεις πάνω από τα συστήματα αεράμινας με στόχο τις εικονικές προσβολές στόχων. Μικρού και μεσαίου βεληνικούς αντιεροπορικά συστήματα TOREM-1 και BUKM-1M2 τέθηκαν σε συναγερμό προκειμένου να εγκλωβίσουν τα επιτιθέμενα αεροπορικά μέσα τα οποία μέσω τρόδους και πάφου επιστρέφουν στη βάση τους. Είναι ένα απτό παράδειγμα της στενής συνεργασίας που έχουμε μαζί με την Γαλλία σε στρατηγικό επίπεδο. Το σύστημα της αεράμινας πλέον έχει ενταχθεί στην αεροπορία και μπήκε στη σωστή της βάση ουσιαστικά. Και έπειτα συνέχεια με νέες κοινές ασκήσεις, με τη συμμετοχή αυτή τη φορά και των ΟΗΚ, αλλά και της αντίστοιχης μονάδας που βρίσκεται στο γαλλικό αεροπλανοφόρο. Βέβαια θα περιμένουμε και άλλες ασκήσεις που έχουν σχέση και με την αεράμινα, την αεροπορία, αλλά και το ναυτικό. Αύριο φθάνει στην Κύπρο και η Υπουργός Άμυνας της Γαλλίας, η οποία θα έχει συνάντηση με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και ακολούθως με τον Κύπριο ομολογό της, με φόντο την υπογραφή συμφωνίας ύψους 240 εκατομμυρίων ευρώ για αναβάθμιση των πυράβλων Έξοσετ και Μιστράλ της Εθνικής Φρουράς, αλλά και της βάσης Ευάγγελος Φλωράκης για φιλοξενία γαλλικών πολεμικών πλοίων. Η Γαλλίδα Υπουργός Άμυνας θα επισκεφθεί επίσης το αεροπλανοφόρο Charles de Gaulle, στο οποίο θα βρεθεί και ο Πρόεδρος Αναστασιάδης την Παρασκευή, όταν καταπλέψει στο λιμάνι Λεμεσού.